Police in the US have confirmed that a woman has died and a man has been injured after the actor, Alec Baldwin, discharged a prop firearm on a movie set. Τα γυρίσματα της ταινίας Rust στο Νέο Μεξικό για λογαριασμό του Netflix βάφονται με αίμα. Ο Alec Baldwin πυροβολεί και σκοτώνει τη 42χρονη διευθύντρια φωτογραφίας της ταινίας Αλίνα Χάτσινς και τραυματίζει σοβαρά τον σκηνοθέτη Τζόελ Σόουζα. Το όπλο είχε άσφαιρα και χρησιμοποιούνταν στην ταινία ως μέρος του σκηνικού. Ο γνωστός ηθοποιός πυροβόλησε με αυτό κατά τη διάρκεια των γυρισμάτων. Even if this is not his fault by any means, this is a major headline that never goes away and will just pile on to the many controversies that are already next to his name. Η γυναίκα μεταφέρθηκε εσπεσμένα με ελικόπτερο στο νοσοκομείο. Υπέκυψε όμως τα τραύματά της. Ο σκηνοθέτης νοσηλεύεται στην εντατική. Το Hollywood Reporter μεταδίδει ότι είναι σε κρίσιμη κατάσταση. This is a huge story. It's obviously tragic, and it just brings up the questions of how could this have happened and what went wrong. Ο Alec Baldwin συντετριμμένος αντιλαμβάνεται το μέγεθος της τραγωδίας. Δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που μόλις έχει συμβεί. The investigation is active and open. There have been no charges, no arrests. They're interviewing all of the witnesses and they have spoken to Alec Baldwin. Λεπτομέρειες για την υπόθεση δεν είναι ακόμη σαφείς. Η πρώτη εκδοχή είναι ότι το όπλο εκπυρσοκρότησε και ότι μέσα σε αυτό υπήρχε σφαίρα ξεχασμένη από προηγούμενη χρήση. Οι τοπικές αρχές κάνουν λόγο για ατύχημα. Για το τραγικό περιστατικό έχει ήδη ξεκινήσει έρευνα, δεν έχουν ωστόσο απαγγελθεί ακόμα κατηγορίες. Τραγική ηρωνία ότι στην ταινία ο διάσημος ηθοποιός υποδίεται τον παππού ενός εφήβου που διαπράττει φόνο κατά λάθος.